και να προσπαθούμε να μας βγάλουν τρελούς. Όπως και δεν γίνεται, κύριε Πρόεδρε, η απάντηση απέναντι στους συναδέλφους που αντιμετωπίζουν συγκεκριμένα προβλήματα σε δήμους και είναι πολύ περισσότερα από αυτά που αναφέρθηκαν, να είναι να πάτε στην επιθεώρηση εργασίας. Συγγνώμη, εμένα αυτό με προσβάλλει. Η επιθεώρηση εργασίας, κύριε Παλασόπουλε, παίζει ένα συγκεκριμένο ρόλο από τότε που φτιάχτηκε, δεν υπερασπίζει τον εργαζόμενο και τα τελευταία χρόνια μάλιστα είναι και πολύ θρασής απέναντι στους εργαζόμενους. Συντάσσονται με τον πλευρό της εργοδοσίας και του κράτους. Γιατί από εκεί φτιάχτηκαν και από εκεί πληρώνονται. Κανένας δεν βρίσκει το δίκαιο της επιθεώρησης εργασίας. Και πλέον αυτές οι επιθεωρήσεις, που αν μη τι άλλο ούτε μηχανοργάνωση διαθέτουν και έχουν απολέσει και το στοιχειώδες εργατικό δυναμικό που δούλευε εκεί μέσα, τις έχουν πάει στο περιθώριο. Δηλαδή ήταν που ήταν για τα μάτια του κόσμου, τώρα τις βάλαν στη γωνία τελείως. Δεν μπορούμε να βρούμε το δίκαιο μας εκεί. Όπως δεν μπορούμε να βρούμε το δίκαιο μας, που ακούστηκε στην αρχή, απευθυνόμενοι σε κάποιους βουλευτές των κυρίαρχων κομμάτων που εναλλάσσονται στην εξουσία τα τελευταία χρόνια, όπως δεν μπορούμε να βρούμε το δίκαιο μας και ποτέ δεν θα το βρούμε, αν αφήσουμε τις τύχες μας και πούμε ότι υπάρχουν άξιοι πρόσωποι. Που για να είμαστε και λίγο, να έχουμε και λίγο τσίπα, δεν μπορείτε να έρχεστε και να εγκαλείτε το σύνολο των εργαζομένων για το αν συμμετέχει στις κινητοποιήσεις όχι. Ή για το αν τα τελευταία χρόνια βρισκόμαστε αυτό το σημείο που βρισκόμαστε. Εμένα να με συγχωράτε, αλλά όταν υπάρχει σύλλογος ισχυρός που στέκεται στο πλευρό του εργαζόμενου και προσπαθεί ανά πάσα ώρα και στιγμή να το στηρίξει, πιστεύω ότι θα υπάρχει ανταπόδοση. Όταν δεν υπάρχει αυτό, κύριοι, και τόσα χρόνια κάνουμε και τις συνεργασίες μας, κάνουμε και τα παζάρια μας με την κάθε κυβέρνηση, τα βρίσκουμε, δεν υπερασπιζόμαστε το δίκαιο των εργαζόμενων. Δεν μπορεί να έρθετε μετά από χρόνια, όταν πια έχει μπει το αγκούρι εκεί που ξέρετε, και να ζητάτε τα ρέστα από τους εργαζόμενους. Δεν μπορώ να μην απαντήσω σε αυτό, αν και θεωρώ ότι σήμερα πλέον είναι καιρός, και να το πάνω θα πάρει όλοι, ότι αν δεν πιάσουμε ο ένας το χέρι του άλλου να τραβήξουμε μπροστά, θα μας πάει η μαρμάκα. Δεν θα βγούμε σόι. Και συμφωνώ με αυτό που είπε ο κ. Μητσοτάκης, αν και του κόμματο έχει ευθύνη πάλι, άσχετα αν δεν είναι ακόμα κυβέρνηση της εξουσίας, συμφωνώ ότι σήμερα θα πρέπει να νοιαστούμε όχι για το τομάρι μας, αλλά για το μέλλον των παιδιών μας. Είναι, συνάδελφοι, ποτέ δυνατόν σήμερα που κοιμάμαστε και ξυπνάμε με το άγχος, εμείς που είμαστε μόνιμοι, με το άγχος το αν αύριο ξυπνηθούμε στον δρόμο? Είναι δυνατόν σήμερα που τα παιδιά μας δεν έχουν βιβλία, έχουν συγχωνευτεί τα σχολεία, έχουν καταργηθεί, δεν διορίζουν καθηγητές, δεν διορίζουν δασκάλους? Η κυρία Διαμαντοπούλου θέλει να μας βάλει στη γωνία, να μην πάμε ούτε καν σε αυτό το έργο, το παλιό, το άθλιο δημόσιο σχολείο. Να μην νοιαζόμαστε για το τι θα κάνουμε εμείς. Δεν υπάρχει πλέον, δεν υπάρχει όραμα για τα παιδιά μας. Και αυτό είναι κάτι τρομακτικό. Δεν μπορεί να το διανοηθούμε. Αν οι παλιότερες γενιές είχαν κάτι να προσδοκάνε, και εδώ υπάρχουν ευθύνες, να μην το ξεχάσω, υπάρχουν ευθύνες, κύριοι, στα συνδικαλιστικά όργανα. Δεν μπορεί τόσα χρόνια να μην παλεύουμε για αύξηση μισθών, αλλά να παζαρεύουμε και να κερδίζουμε επιδόματα, που σήμερα με πολύ εύκολο τρόπο έρχεται η κυβέρνηση του Πασόκ και λέει, εσείς οι προνομιούχοι με τα επιδόματα θα σας τα κόψω. Και να μας φέρνει αντιμέτωπους με όλους τους ιδιωτικούς υπαλλήλους και άλλους εργαζόμενους. Και να μας θεωρούν όλοι ότι είμαστε η avant-garde του εργατικού δυναμικού. Είναι πολύ εύκολο, άμα δεν κάνουμε αύξηση των μισθών, να βγει σήμερα και να μας λέει ότι είστε προνομιούχοι, θα σας κόψω τα 300 ευρώ. Τι έξοδα κινήσεις, πού πάτε? Γιατί έγιναν αυτά τα παζάρια τότε, ποιος θα απολογηθεί για αυτά? Δεν μπορεί να μην έχουμε ευθύνη, συνάδελφοι, όχι εμείς, αλλά αυτοί που μας εκπροσωπούν τόσα χρόνια. Όπως και για να τελειώσω, δεν μπορεί σήμερα η χειρότερη, η πιο εγκληματική και η πιο αλήτικη κυβέρνηση
Να τη βάλω εγώ από τον καιρό της κατοχής, από τον Τζολάκογλου, δεν έχει υπάρξει άλλη κυβέρνηση που έχει υποθηκεύσει το μέλλον μας. Έχει υποθηκεύσει τις ζωές μας, το μέλλον των παιδιών μας. Αν δεν ξυπνήσουμε σήμερα να σταθούμε μπροστά τους, θα μας πατήσουν, συνάδελφοι. Δεν θα μας αφήσουν να ζουν. Εγώ, από τα βάθη της ψυχής μου, υπερασπιζόμενοι όχι μόνο τον εαυτό μου, τα δυο μου παιδιά, αλλά όλους τους συναδέλφους, είτε είναι μόνιμοι, είτε είναι συμβασιούχοι, σε όποιο τομέα και αν εργάζονται, πιστεύω ότι δεν πρέπει να αφήσουμε κανέναν, μα κανέναν να μπει στον δρόμο. Και ας μην πέφτουμε στη λούπα, γιατί δυστυχώς υπάρχουν σήμερα άνθρωποι, και εδώ μέσα, που ακόμα πιστεύουν αυτά που λέει το Πασόκ. Που στις επόμενες εκλογές, δεν ξέρω όποτε γίνουν, μπορεί να πάνε να το ψηφίσει. Υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι που πιστεύουν ότι είναι μονόδρομος αυτές οι λύσεις που προτείνει η κυβέρνηση μαζί με την Τρόικα. Που πιστεύουν ότι αυτοί οι κύριοι ήρθαν για να διορθώσουν τα κακό κείμενα. Να μας βάλουν στο ισοδρόμο. Εμάς τους τεμπέληδες, τους Έλληνες. Υπάρχουν ακόμα τέτοιοι άνθρωποι που πιστεύουν αυτά τα πράγματα. Και θα πάνε και θα στηρίξουν ξανά τις ίδιες επιλογές. Συνάδελφοι, εγώ πιστεύω ότι όλοι μαζί, ανεξαρτήτως σχέσης εργασίας, θα πρέπει να είμαστε αλληλέγγυοι. Αν αρχίσει να ξυλώνεται από εμάς, από τους συμβασιούχους, από τους αορίστους, θα φτάσει σε εμάς με ταχύτατο ρυθμό. Πιστεύω ότι θα πρέπει να σταθούμε δίπλα σε όποιον συνάδελφο. Και δεν ξέρω, η κατάληψη του γραφείου προσωπικού, ας είναι ένα μέτρο, να μην δοθούν στοιχεία, και να επιμείνουμε σε αυτό. Υπάρχει και ένα πρόβλημα, γιατί, κοιτάξτε, όλοι οι δήμαρχοι δεν είναι συμπαραστάτες, ούτε είναι για τον άρθρο του κόσμου. Υπάρχουν δήμαρχοι που από τώρα απειλούν εργαζόμενους με εφεδρεία. Βγαίνουν βασιλικότερο του βασιλιά. Εμείς, συνάδελφοι, θα πρέπει από αυτή τη στιγμή, και κακώς αργούμε και σήμερα, να μπούμε μπροστά. Να μην δεχτούμε πια άλλα βάρη στη ζωή μας. Άλλες κοτρώνες από αυτές που μας πετάνε καθημερινά. Να μην παραμυθιαζόμαστε με αυτά που λένε. Τόσα χρόνια πλήση εγκεφάλου, πολλοί από εμάς έχουν πιστέψει ότι είμαστε τα ρεμάλια, οι ανίκανοι, οι ανέτοιμοι, οι διεφθαρμένοι. Οι αρχικυφίνες που βρίσκονται πάνω στην εξουσία, οι αρχιερείς της διαφθοράς, ο Πάγκαλος και η παρέα του, που τρώει και θα τρώει, και όλοι αυτοί που βγαίνουν τα τελευταία χρόνια και δεν έχουν δουλέψει ούτε μια ώρα στη ζωή τους, έχουν βάλει στα κακά στενά όλους τους εργαζόμενους της χώρας. Δεν υπάρχει διαφορά για κανένα. Και πιστεύω ότι έχουμε μυαλό όλοι να κρίνουμε αν το ΜΕΓΑ ή κάθε δελτίο ειδήσεων βγαίνει και μιλάει για εργαζόμενους με παχυνούς μισθούς. Το τελευταίο διάστημα, τους τελευταίους μήνες, είμαστε μάρτυρες μιας ανευλόγου. Δηλαδή όλα τα δελτία έχουν επικεντρωθεί στο τι παίρνουν οι δημόσιοι υπάλληλοι. Κανένας δεν αναρωτήθηκε. Μετά από τόσους μήνες λοιπόν, έρχεται, μας χτυπάει την πόρτα και μας λέει θετρία. Είναι τυχαίο? Ήταν τυχαίες όλες αυτές οι συνταγμένες κινήσεις? Όχι. Πρέπει επιτέλους και οι υπόλοιποι εργαζόμενοι και οι υπόλοιποι άνθρωποι της γειτονιάς, οπουδήποτε δίπλα μας βρίσκονται, να αντιληφθούν την κατάσταση. Αν δεν βγούμε στον δρόμο σήμερα, δεν έχουμε μέλλον ούτε για μας ούτε για τα παιδιά μας. Εγώ, συνάδελφοι, πιστεύω ότι η δύναμη είναι σε εμάς, είναι μέσα μας, πρέπει να το κατακτήσουμε και να βγούμε μπροστά. Σε κάθε σύλλογο, σε κάθε δήμο, σε κάθε τομέα που εργαζόμαστε. Και ας αφήσουμε τις ψηφιρίες και τις κόντρες μεταξύ μας, ας το πάρουμε χαμπάρι ότι δεν έμεινε καιρός για κανέναν. Εμείς θα δώσουμε τη λύση, κανένας άλλος. Ευχαριστώ.